Ρωτάω λοιπόν, πριν βγούμε στον αέρα. Τρία σε έξι. Αυτά δεν μου και όχι τρία σε έξι, είναι η έκπληξη. Όταν με πήρες τηλέφωνο μου είπες απλά ήρθε η ώρα σου. Ναι, αλλά δεν έκατσες. Ήρθε η ώρα σου. Ήρθε η ώρα σου να έρθεις στο happy hour. Στο happy hour όλοι όσοι έρχονται παίζουν. Μάλιστα. Έτσι, ναι, τη έστειλα όταν τη έστειλα μήνυμα, τη έγραψα. Ήρθε η ώρα σου. Αυτό, ήρθε και η δική σου ώρα. Λοιπόν, κάθε φορά κάποιος που έχετε λοιπόν εδώ, παίζουμε κάποια παιχνίδια με τον Κωνσταντίνο. Εύκολα παιχνίδια. Σήμερα είναι η μέρα που παίζουμε το 3-6. Ο Κωνσταντίνος Ιάσονος λοιπόν εδώ, γνωστός και μη εξαιρεταίος, σκέφτεται κάποιες ερωτησούλες. Εύκολα. Εύκολες, στις οποίες όμως θέλει να χάνουμε. Λέμε τώρα. Εντάξει. Και θα ρωτάει, ας πούμε, μια ερώτηση. Π.χ. ρώτα την γνωστή ερώτηση. Αγαπημένη γεύση παγωτού. Παγωτό. 6 δευτερόλεπτα. Θέλω τρεις απαντήσεις. Σοκολάτα, βανίλια. Καλέ πιάνω, φράου. Ξέρω. Ναι, αυτό γιατί. Μπλινγκ, όταν τελειώσω. Όταν τελειώσω. Όχι να απαντήσω για να προλάβω. Λοιπόν, με το που θα κάνει την ερώτηση, αρχίζει μετράει ο χρόνος αντίστροφα. Τα 6 δευτερόλεπτα. Με το που θα δώσει την τρίτη απάντηση. Το πατάς εσύ. Το πατάς εσύ. Εγώ. Ναι. Okay. Είναι ένα λάξ. Μία ερώτηση για σένα, μία στον Ανδρέα. Θα περάσετε από 5 γύρους. Δηλαδή γύρους. Πρέπει να τον κερδίσω. Ναι. Αρέσει και μου. Αυτό βέβαια, τι έτσι. Αλίμονο. Πάμε. Είναι πάρα πολύ εύκολες ερωτήσεις που διάλεξα σήμερα. Κάποιες. Πιο εύκολες, κάποιες πιο δύσκολες. Ναι. Ναι, καλά, το ξέρουμε. Έτσι έχουμε μια ποικιλία. Λοιπόν, για να δω τι έμπνευσε για σήμερα. Λοιπόν, Μέλανη. Yes. Θέλω τρεις λέξεις, αν μπορείς και εκφράσεις, στο δικό σου χέρι να το χειριστείς αυτό, και όπως θες. Που λες σε ένα μωρό για να σταματήσει να κλαίει. Ξεκινάει ο χρόνος. Σε αγαπώ. Τρεις. Άλλο. Η μαμά είναι εδώ. 6 δευτερόλεπτα. Συγγνώμη. Εντάξει, είναι μέχρι να πάρεις. Είναι δύσκολο. Μέχρι να καταλάβεις το. Αυτό δεν ήταν εύκολο. Γιατί σκεφτόμουν. Αυτό δεν ήταν εύκολο. Γιατί σκεφτόμουν τι κάνω με τον Μάξιμο όταν κλαίει και το μόνο πράγμα που τον ηρεμεί. Το μόνο πράγμα που τον ηρεμεί ήταν να τον πάρω αγκαλιά. Είναι λέξη, είναι πράγμα. Εν πράξη. Εντάξει. Εγώ σκεφτικά το σιωπή, το άγουτο. Μάνα μου, πριν να γίνεις παπάς, να σου πω. Άγουτο. Σιωπή. Άγουτο. Άγουτο μωρό. Ναι. Και να σιωπήσει. Και να σιωπήσει, ναι καλά. Σου είχε άλλη την άλλη λέξη, αλλά δεν πάτε πω στον αέρα. Εκεί δεν την έβαλες. Εμπουφού που ξεκίνα. Όχι. Εμένα ήταν σιρότρι το φου. Α, ναι. Λοιπόν, Ανδρέα μου και εσένα δύσκολα. Λοιπόν, θα δούμε πώς θα πάει εδώ ο πρώτος γύρος. Τρεις τροφές που απαγορεύεται να τρώει ένα βρέφος. Ξεκινάει ο χρόνος. Κυλάει. Σοκολάτα. Κρέας. Τι. Ζάχαρη. Απαγορεύεται να τρώει ένα βρέφος. Ντρα, με χάσες. Κατάλαβες το, ναι. Κατάλαβα το, αλλά εντάξει. Ναι. Σοκολάτα απαγορεύεται. Και το βάλα γενικό. Και το βάλα γενικό. Σοκολάτα, κρέα, το κρέας ισχύει. Καφέ. Τροφές είπες όμως. Ναι. Σοκολάτα ένα βρέφος απαγορεύεται να τρώει όσπρια π.χ. Τους πρώτους μήνες. Πού να το ξέρω. Κοίτα τους πρώτους μήνες. Φαντάζομαι τους πρώτους 6-8 μήνες δεν τρώει όσπρια το βρέφος. Συγγνώμη, το μωρό τρώει όσπρια. Αφού φουσκώνουν τα έντερα του μωρού. Εσύ κολλικούς. Δεν θα φάει π.χ. σούβλα. Δεν θα φάει 7 λιά το μωρό. Μάνα μου, μάνα μου. Πάμε παρακάτω. Ο Μάξιμος δεν τρώει 7 λιά. Τους πρώτους 6 μήνες πίνει μόνο γάλα έτσι κι αλλιώς. Ναι, εγώ άρα λέω όλες πρέπει. Οι τροφές απαγορεύουν. Ακριβώς, ήταν γενική ερώτηση. Γενική ερώτηση. Ωραία, πάμε στο επόμενο. Παρακάτω. Μέλανη, ναι. Θέλω 3 από τα 7 θανάσιμα αμαρτήματα. Ξεκινάει και ο χρόνος. Ουμιχεύσεις. Άγγελε Μαργία. Έλα, έλα. Θόνος. Θόνος, ναι. Το Μουλυμία. Τρίτο το είπα. Τέλειωσε ο χρόνος, Μέλανη μου, συγγνώμη, αλλά έχασες. Να χάσουμε νουλή σήμερα, εντάξει. Ναι. Μα είναι τόσο δύσκολες ερωτήσεις σήμερα. Ναι, πολλά. Είπαμε, παιδί μου, είπαμε να το κάνεις. Χαίρομαι γι' αυτό. Ανδρέα μου. Ξέρω ότι χαίρεται να χάνουμε, να μην βρίσκουμε τις απαντήσεις. Η αλήθεια είναι τούτη. Πέμου τρία θανάσιμα μας. Αυτό τα γράφει όλα εδώ. Τέλειωνε. Εγώ ξέρω, γιατί έχω τα γραμμένα. Ερχόμενος κανάκι. Ψάχνει και τα βρίσκει. Είναι οκτηρία, λαζονία, λεμαργία, λαγνία, απληστία, οργή και ζηλοφθονία. Κατάλαβες. Έξι. Ανδρέα μου, τρία πράγματα που μπορούν να σε κρατήσουν ξύπνιο. Τρία πράγματα που μπορούν να με κρατήσουν ξύπνιο. Αυτό είναι εύκολο. Ο καφές, το μωρό του γείτονα που κλαίει και... Έχασες και εσύ. Και έχασες, όπως βλέπεις. Τι άλλο. Οι ερωτήσεις μου σήμερα... Ελία τα 6 δευτερόλεπτα. Ναι. Είναι... Κάμετε τα 10. Εντάξει, γι' αυτό είναι το άκου. Θα 3 σε 6 όμως. Να 3 σε 10.
Ενώ ακούγεται αλλιώς τα τρία. Είναι έβυχο. Εύκολη επόμενη. Και την πρέπει να πει ό,τι θέλει, αλλά έχει και συγκεκριμένα. Ναι. Τρία γλυκά που μπορεί να φας στη Θεσσαλονίκη. Τρίγωνα. Σε κοινάει ο χρόνο. Υποβρύχιο. Μπουγάτσα. Μια χαρά. Εδώ ήταν εύκολη. Είδε ότι είμαι πάρα πολύ καλό. Γιατί δεν έκανε σε μένα αυτή την ερώτηση. Γιατί θα το ξέρει σίγουρα. Σε έχει κάτι άλλο. Να σου πω κάτι. Όποτε πάω στη Θεσσαλονίκη, εγώ δεν τρώω γλυκά γενικά. Ναι. Δεν τρώω ζάχαρη καθόλου. Τίποτα. Αλλά... Το μόνο πράγμα που κάνω. Μπορεί να πάμε διακοπές δύο εβδομάδες να μην φάω τίποτα και θα περιμένω να πάω στην πλατεία να φάω τρίγωνα. Τρίγωνα, τσουρέκι, τα τουλουμπάκια. Τουλουμπάκια, κουρκουμπίνια. Κουρκουμπίνια, σαγλαμαδάκια. Πώς τα ανταλά. Ποια. Σαγλαμαδάκια. Όχι, σαγλαμαδάκια. Το... Σαραγλί. Σαραγλί. Γενικά με το σιρουγγιστό δεν το έχω πολύ. Μ' αρέσει. Είδα το αλλού εγώ. Λοιπόν, Ανδρέα, μου θέλω από σένα τρία παραδοσιακά γλυκά της Κύπρου. Της Κύπρου παραδοσιακά γλυκά. Τα δάχτυλα, τα πουρέκια. Ναι. Δεν είναι γλυκό. Παραδοσιακό. Ναι, είναι. Και. Και έχασες. Και έχασε. Καλό πράγμα. Προσπαθώ να κερδίσω. Καλό πράγμα. Ραβανί. Α, ναι. Έτσι το λένε, καλό πράγμα. Δεν θα το δεχόμουν όμως. Το ξέρεις. Όχι. Καλό πράγμα. Εσύ είσαι ανέκδοτο με το καλό πράγμα. Μα έχει πολλά πράγματα που μπορείς να κάνεις με το καλό το πράγμα. Μελανίδης ότι είμαι με το μέρος σου και είπα το έχασε. Ναι. Έχουμε σε σένα. Τρία ρούχα που φοράμε μόνο το χειμώνα. Παλτό, σακάκι, κάλτσες. Είδες που σου είναι ψά για το κουτουνάκι. Συγγνώμη, ναι. Είμαι πάρα πολύ καλός μαζί σου. Αντρέα μου και μαζί σου είμαι καλός. Το ξέρω, ναι. Στα καλάφια δεν έχω όλη την ώρα. Ότι στη δική του εκπομπή μου κάνεις ενότητα, εμένα μου πρέπει να με ξαναρίσεις. Ναι, αλλά εντάξει, δεν το σκέφτηκα ποτέ έτσι, η αλήθεια είναι. Αντρέα μου, εξαιρετικά αφιερωμένη η επόμενη ερώτηση για σένα. Τρία τραγούδια, όχι της Κατερίνα Στικούδη. Σου αρέσει η Κατερίνα Στικούδη? Α, ποια είναι όπως τώρα. Πώς εξάρτω το βλέμμα σου. Ξεπερνούμε το. Θέλω τρία τραγούδια. Γιατί το ξεπερνάς, δεν κατάλαβα. Γιατί είναι αγαπημένη. Είναι η αγαπημένη του. Αγαπημένη μου Κατερίνα Στικούδη. Και συνήθως αυτό το παιχνίδι με ρωτάει τα τραγούδια της Στικούδη, να το πω και δεν τα ξέρω. Όχι, σήμερα άλλαξα. Βρήκα και... καινούριο. Ποιο? Του Βαγγέλη Κακουριώτη. Ποιος είναι τούτος? Ξεκινάει ο χρόνος. Ποιος είναι? Είναι τούτος που ήταν σε αυτό το συγκρότημα το. Voice and Noise. Voice and Noise. Ναι. Δεν ξέρω ούτε τα τραγούδια που ήταν όταν ήταν στους Boys and Noise. Θα σου πω κάτι, ούτε εγώ ξέρω. Απλά βάλα το έτσι. Τέλειο, έχασες όμως. Έχει κάνει τρία τραγούδια μόνος του. Έχει και τρία, ναι, αλλά δεν ξέρω ούτε εγώ. Εντάξει. Αλλά να το πω. Καλά, να σου λένε τώρα δηλαδή ότι να είναι τραγούδι. Θα το δεχόμουν. Θα το δεχόταν. Και το είπε ο Ανδρέας. Μάλιστα. Και τελειώνουμε με το τελευταίο. Πού να ξέρω. Μα λέει ο κόσμος. Κάποιος που τα ξέρει θα πει τι λέει τώρα. Ναι. Τι ελάρες. Περνάμε και στο επόμενο, το τελευταίο. Τρεις ξένες σειρές. Τρεις ξένες σειρές που έπαιξαν στην κυπριακή τηλεόραση. Δυναστεία, Ντάλλας, Μικρό σπίτι στο Λιβάδι. Είδατε ότι βλέπω. Σήμερα ξεκίνησε το Μικρό σπίτι στο Λιβάδι. Ναι, σήμερα ξεκίνησε με περασμένη αυτό. Όχι, σήμερα νομίζω. Όχι, το Σαββατοκύριακο που μας πέρασε και θα σας πω και γιατί. Ναι. Πήγα σπίτι μετά από γύρισμα. Γιατί είχαμε γύρισμα το Σάββατο. Είχα μία ώρα στη διάθεσή μου να δω την οικογένειά μου. Ναι. Γιατί μετά πήγαινα πρόβα στο θέατρο. Δεν μου μιλούσε κανείς, γιατί έβλεπα μικρό σπίτι στο Λιβάδι και κλαίγατε. Μάλιστα. Τι ωραίο. Ανδρέα μου. Ναι. Θέλω τρεις. Είναι εύκολο τούτο. Άντε, να δω. Πανεύκολο. Θέλω τρεις λέξεις. Επίθετα. Βοηθώ. Που περιγράφουν τον κουραμπιέ. Σκονισμένος, ζαχαρωμένος, αχνισμένος. Σκονισμένο. Ναι. Μια χαρά. Βέβαια, ναι. Δεν μπορεί να πει νόστιμο. Εντάξει, και. Όλα αυτά. Εύκολο. Περιγράφουν, είπε. Εντάξει, εντάξει, είπες περιγράφουν γι' αυτό, ναι. Έχουμε όμως. Νικήτρια. Νικήτρια σήμερα. Ευχαριστώ. Και δεν ξέρει τι σημαίνει ότι έχουμε νικήτρια. Τι. Σκύψε ευλογημένε. Σκύβω τώρα. Μην ανησυχεί. Να με τελάνετε σήμερα. Λοιπόν, να σου δώσω το δωράκι σου, να το ανοίξω, γιατί καμιά φορά. Όχι, ό,τι δεν κάνει, άμα το ανοίξω. Λοιπόν, ένα φλιτζάνι Happy Hour που μας προσφέρεις από Giveaways. Έτσι, να θυμάσαι την παρουσία σου σήμερα στο Happy Hour, να πίνεις τον καφέ σου. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Στα γυρίσματα, στο σπίτι, όπου θέλεις. Αυτό θα έλεγα, στο γύρισμα, να με νευριάζεις κάποια στιγμή. Τράβα το ποτήρι πάνω να πεις. Δεν μπορώ να κάνω product placement του Happy Hour, συγγνώμη. Και σε άλλον κανάλι, δηλαδή μιλούμε.
Κάτι. Γιατί. Εντάξει. Ελένη, σε ευχαριστούμε πολύ. Χάρηκα. Πάρα πολύ. Σε είδα και τα είπαμε. Περίμενε ένα μισό λεπτό εδώ. Λοιπόν, πάμε σε διαφημιστικό διάλειμμα και επιστρέφουμε σε λίγο για το δεύτερο μέρος του Happy Hour.